Θα σε υπεύσω στην πρώτη μου μάχη. Και μετά μαζί θα κατακτήσουμε τον κόσμο. Πόσο σημαντικά λόγια μπορεί να... Είσαι έτοιμη να τα κρίσει. Όχι. Έχεις συγκινηθεί. Ακούω και θαυμάζω. Έχεις συγκινηθεί, Σιμωνάκη. Όχι. Α, λοιπόν, συγκινήθηκα για... με το θαυμασμό. Μπαίνεις λίγο δηλαδή. Στο κλίμα της... Τρομερός. Έχω χαζέψει. Μα, ο τρόπος που τα... Πραγματικά, έχω καθυλωθεί και σε κοιτάω. Δεν κάνω ωραία απαγγελία. Πραγματικά, πολύ. Γιατί έχω μπει και στους δύο ρόλους. Εγώ δεν έχω πρόβλημα. Άκου τώρα. Τη συνέχεια. Έχω κι άλλα συναισθήματα. Τεινάζω το κεφάλι μου και καλπάζω ακόμα γρηγορότερα, γιατί ο ενθουσιασμός του με καταλαμβάνει και δείχνει τόσο ευτυχισμένος. Μπορεί να σκεφτείς ότι συμπεριφερόμουν σαν κανένα συνεπαρμένο νεαρό που του επιτράπηκε το πρώτο του τρέξιμο στον κάμπο. Όμως είχε περάσει πολύς καιρός από τότε που κάλπασα τόσο γρήγορα με ένα τόσο γενναίο ανθρώπινο πουλάρι στην πλάτη μου. Με μερικούς αναβάτες απλά γνωρίζεις πως θα έδινες τη ζωή σου για αυτούς, εάν στο ζητούσα. Αυτός ο αναβάτης είναι... Μέγας Αλέξανδρος. Ο Μέγας Αλέξανδρος. Α, να. Η συγγραφέας, μεταφράστρια. Γιατί νομίζω ότι, όπως είπαμε, παίρνεις λίγο και στο συγγραφικό για να μεταφράσεις κάτι τόσο πρέπει διαφορετικό. Πρέπει να είσαι στο συγγραφικό για να μπορέσεις να κάνεις μετάφραση λογοτεχνίας καταρχήν, έτσι. Πώς, θέλω να μου πεις λίγο, πώς σου ήρθε να μεταφράσεις αυτό το βιβλίο «Εγώ είμαι το μεγάλο»? Δηλαδή, ρε παιδί μου, γιατί δεν πήγες να μεταφράσεις το επόμενο? Να σας πω και κάτι. Έχω και σούπερ αποκλειστικότητα που δεν έχει κυκλοφορήσει. Τα 7 μυθικά μυστήρια, πάλι από την ίδια είναι. Ναι. Κάθριν Ρόμπερτς, που θα τα δείξουμε στη συνέχεια και θα τα αναλύσουμε. Γιατί, ας πούμε, δεν ξεκίνησες από εκεί? Καταρχήν, με άγγιξε το γεγονός ότι αυτή όλη η ιστορία αναφέρεται στη δική μας ιστορία, έτσι, στην ιστορία του Μέγα Αλέξανδρου, που είναι καθαρά ελληνικό θέμα. Ναι. Και μ' άρεσε ο τρόπος που το αποδίδει. Ήταν πρωτότυπος, ήταν έξυπνος. Θέλεις να δεις πως ήμουνα? Ναι. Είχα χοντρές σιδερένιες μπάρες που έφταναν μέχρι τα δοκάρια της οροφής και η μόνη μου σύντροφη στο στάβλο ήταν μουλάρια. Μουλάρια, σου λέω, γιατί το έχεις γράψει με κεφαλαία? Θες να δώσεις έχει, μια έμφαση? Ναι, το έχει το πρωτότυπο κείμενο. Για να κάνεις ένα μουλάρι, ξύρισε τη χέτη μιας φοράδας, όταν είναι στην εποχή να γεννήσει πουλάρι, και βάλε την κοντά σε ένα αρσενικό γαϊδούρι. Η γέννα της θα μετατραπεί σε μουλάρι, το οποίο έχει μακριά αυτιά γαϊδάρου και ανασηκωμένη χέτη και είναι η κατώτατη μορφή ζωής. Τα μουλάρια δεν μπορούν ούτε να αποκτήσουν απογόνους, αλλά μουλάρια, γιατί είναι στήρα. Είναι χρήσιμα πάντως το να τραβάνε βαριά κάρα και να μεταφέρουν αποσκευές. Είναι θυμωμένος εκεί, γι' αυτό το βάζεις με κεφαλαία. Είναι εξαγριωμένος, διότι τι είναι αυτό που τον κάνει και εξαγριώνεται? Γιατί αρχικά, τώρα δεν θα πούμε όλο το story του βιβλίου, έτσι, γιατί... Βεβαίως, γιατί είναι κοντά να σας το διαβάσω. Αρχικά λοιπόν υπήρχε μία... Δεν τον ήθελε ο Φίλιππος παρόλα αυτά για το γιο του και διέταξε το σταυλάρχη να τον υποβιβάσει, ας το πούμε, ναι, έτσι. Και τον βάλανε σε ένα στάβλο με μουλάρια. Με μουλάρια. Όπου είναι πολύ εξαγριωμένος γι' αυτό, φυσικά. Α, λοιπόν. Έχω πηδήξει λίγο, εντάξει, και λέω. Εδώ είναι μια στιγμή που λέω, όταν φτάνουμε στο κάρο, βλέπω τελικά περί τίνος πρόκειται. Ποια στιγμή είναι αυτή? Όλη αυτή η φασαρία, μια μπερδεμένη μάζα. Α, εκεί είσαι στο γόρδιο δεσμό. Α, κοίτα, παιδιά, δηλαδή το να πηδάς και να πηγαίνεις αμέσως και στο γόρδιο δεσμό, δηλαδή είμαι πλασμένος γι' αυτό, ε? Πλασμένος να διαβάζει βιβλία και να πηδάς. Ναι, και να πηγαίνω και στον γόρδιο δεσμό. Σημαντικό. Μέχρι τώρα υπάρχει κάτι που σε έχει εντυπωσιάσει? Με εντυπωσιάζει εσύ, Αλέξανδρε, που τα λες αυτά όλα. Όλα. Δηλαδή με κάνεις και να μην θέλω να το διαβάσω το βιβλίο αυτό. Δεν είναι τρομερό. Θες να το πάρεις και να έχουμε να στο διαβάζω? Ναι. Ωραία. Όταν φτάνουμε στο κάρο, βλέπω τελικά περί τίνος πρόκειται όλη αυτή η φασαρία. Μια μπερδεμένη μάζα αρχαίας πλεξούδας είναι τυλιγμένη στο ζυγό. Μοιάζει με τις πρώτες προσπάθειες ενός υποκόμου να δέσει ένα κόμπο σε καπίστρι, μόνο που είναι ογκώδης. Μοιάζει περισσότερο σαν να είναι ολόκληρος στάβλος
Συγγνώμη. Γιατί έχει βάλει και... αρχάριους υπόκομους που έχουν δέσει χαλινάρια γύρω του και να μην μπορούν να τα ξαναλύσουν. Δεν υπάρχουν ούτε άκρες που να προεξέχουν για να δαγκώσεις. Τεντώνω τη μύτη μου με περιέργεια. Ο γόρδιος δεσμός μυρίζει αποκρουστικά. Στραβώνω το πάνω χείλος μου με αηδία. Ο Αλέξανδρος γελάει. Βλέπετε, αυτό πιστεύει ο Βουκεφάλας για το διάσημο κόμπο σας, ιερείς. Και υποστηρίζεται πως ο Δίας θα ευλογήσει όποιον καταφέρει να τον λύσει και θα τον κάνει άρχοντα της Ανατολίας. Ο ιερέας χαμογελάει. Κανένας ποτέ δεν τα κατάφερε. Ούτε καν ο βασιλιάς Δαρίος. Εδώ είναι και ο γόρδιος δεσμός, αλλά είναι και ο κόμπος που έχει φτάσει στο χτένι. Εκεί που πρέπει να τα πει, που πρέπει να νιώσει ότι είναι δικός του, Άννα. Έτσι δεν είναι? Δικός του? Ποιο εννοείς? Ότι μπορεί με το Βουκεφάλα και ο Βουκεφάλας με τον Αλέξανδρο να κατακτήσουν τα πάντα. Αυτό το εκφράζει. Ότι μπορεί να αλλάξουν τα δεδομένα. Πάρα πολλά σημεία το εκφράζει. Και μάλιστα αναφέρει κάπου ότι βέβαια βάζει και ένα ανύπαρκτο πρόσωπο, την υποκόμο του, τη Χαρμία που είναι κορίτσι, και τους βάζει να συνδέονται με ένα περίεργο δεσμό, όπου δεν μπορεί ο ένας να ζήσει χωρίς τους άλλους δύο. Ό,τι συμβαίνει στον ένα συμβαίνει και στους άλλους δύο. Τώρα εγώ έχουμε να σε ρωτήσω και εσένα και εσένα. Εάν έπρεπε να, επιλέξετε και να είστε ή ο Βουκεφάλας ή ο Μέγας Αλέξανδρος, ποιον από τους δύο θα επιλέγατε να είστε? Δύσκολη ερώτηση, έτσι. Ο Βουκεφάλας. Ο Μέγας Αλέξανδρος. Ο Μέγας Αλέξανδρος, λέει. Εσύ. Μπράβο. Εσύ. Εγώ δεν έχω αποφασίσει. Γιατί εδώ, για αυτή την ιστορία, δεν ξέρω αν τελικά καταλήγουμε αν η κότα έκανε το αυγό ή το αυγό την κότα. Με παραδέχεσαι? Παιδιά, ποιος είμαι? Ποιος είμαι? Είμαι η Κάθριν Ρόμπερτ. Είμαι η Κάθριν. Ρωτάω. Κάθριν δεν θα μπορούσα να ήμουν. Όχι. Ρόμπερτ θα μπορούσα. Είμαι. Δηλαδή, παιδιά, δεν τέλος πάντων. Λοιπόν. Ο Τιδαίος έτρεξε. Εδώ τι λέμε. Έτρεξε προς το μέρος μας ξέπνεος. Ακολουθούμενος από τους υπόλοιπους υποκόμους μας. Όλοι έκαναν ερωτήσεις ταυτόχρονα. Φαινόντουσαν να έχουν ξεχάσει ότι ήμασταν πεινασμένοι και διψασμένοι και χρειαζόμασταν απαραίτητος ένα κύλισμα. Δεν μπορεί ο βασιλιάς να κολυμπήσει. Είναι άρρωστος. Θα πεθάνει? Θα μπορούσα να τους δώσω τις απαντήσεις όλες αυτές τις ερωτήσεις. Όχι, ναι, ναι, φυσικά, κάποια μέρα. Εσείς οι άνθρωποι δεν ρωτάτε ποτέ την πιο χρήσιμη ερώτηση. Πότε? Πότε θα πεθάνουμε? Έχει πολύ χιούμορ. Είναι φοβερό. Μέσα, έτσι. Εγώ σπίτι μου, όταν το διάβασα ξαπλωμένο στην αιώρα μου. Στην πανιέρα με τα κεριά γύρω-γύρω. Ναι, όχι, μια... γιατί θα το βρέχε. Όχι, όχι. Όχι, δεν το βρέχει. Είμαι στην αιώρα, αλλά έχω μια... Πώς είναι η πανιέρα μου? Από πάνω, για να νιώθω ότι είναι καλοκαίρι, έχω βάλει μια αιώρα και από κάτω αφήνω τα νερά και τα βάζω έτσι στην... Γιατί έχω την μπανιέρα μου, είναι υδρομασάζ και τα λοιπά. Καλά, εννοείται, και το την συζητώ. Αφήνω τα νερά που κάνουν, που κοχλάζουν, και είμαι από πάνω και εγώ κάνω έτσι και νομίζω ότι είμαι σαν βάζεις ένα παραθαλάσσιο μέρος. Βάζεις και λουλάκι για να είναι μπλε. Ε? Ναι. Βάζεις και λουλάκι για να είναι μπλε. Λουλάκι, ναι. Και βάζω και τη λουλού απ' έξω να με περιμένει. Λοιπόν, ακούστε πώς μπορείς να κάνεις το μέρος σου παραθαλάσσιο. Γεμίζεις την μπανιέρα με πολύ νερό. Βάζει το λουλάκι έτσι να είναι που είπε και η Δαγδάλη και μου έδωσε και άλλη μια ιδέα. Θα βάζω και τη λουλάκι και τη λούλα εφ' εξής. Και βάζει την αιώρα από πάνω και κάνει εσύ έτσι. Ακούς το νερό από κάτω από την πανιέρα που κοχλάζει και φαντάζεσαι ότι είσαι κοντά στη θάλασσα, είσαι στη Ρόδα, στην Πάτμα, στη Λέρο, στην Άξο, στα Κύθυρα, στον Ναύπλιο, στην Καλαμάτα, στην Πρέβεζα, στην Κοζάνη. Στο Μαϊάμι. Στην Κοζάνη, στην Έρια, στην Άουσα που δεν έχει θάλασσα. Όλα αυτά. Τέλος πάντων. Μα δεν χρειάζεται να έχει, αφού τι κάνουμε εμείς στη θάλασσα. Εμείς.